Τι κάνετε γέροντα? Πάω να κάψω ένα κεκ. Παιδί μου, δεν θα τρώτε τίποτα από αγνώστους. Ξέρετε, μόλις τον έβλεπε κανείς, είχε ένα παράστημα πολύ αριστοκρατικό, ήταν μικρασιάτης και είχε όλη την αρχοντιά. Δεν ήταν πολύ επίοικης, γι' αυτό κάνω παρένθεση. Ο πατήρ Κύριλλος, που ήταν πολύ επίοικης και γεμάτος αγάπη και ταπείνωση, τον είδε στον ύπνο του ένα βράδυ και του λέει: «Γέροντα, από τι αγίασες?» είπε του Αγίου Ιακώβου και μου είπε, λέει, αυστηρά: «Απ' την αυστηρότητα». Επειδή του έλεγε του πατρός Κυρίλλου να είναι αυστηρός, αλλά εκείνος δεν μπορούσε, ήταν από τη φύση του. Έτσι, καλώς συνάντησε. Λοιπόν, δεν σε απόπαιρνε, αλλά πήγαινες να εξομολογηθείς και σου έλεγε μερικές ιστορίες και ήταν αυτά που ήθελες να πεις εσύ. Και δεν σου έλεγε αυτό το έχεις κάνει εσύ, έλεγε: «Παιδί μου, να υπάρχουν μερικά πράγματα έτσι και έτσι και έτσι και έτσι και έτσι που δεν πρέπει να τα κάνουμε», και είχε πει όλα όσα ήθελες να πεις. Δεν κουραζόσουν να τα πεις. Είχε και αυτό το θαύμαζα. Όλη την ώρα το μυαλό του ήταν στο Θεό. Και αν κανένας αδελφός, αρχάρι ήταν, είχαν και αυτοί τις αδυναμίες τους, δεν έκανε αυτό που έλεγε ο πατήρ Ιάκωβος, δεν καθόταν να μαλώνει σαν και εμένα, έλεγε: «Πάτερ, δεν το καταλαβαίνεις, στην άνοδο θα το καταλάβεις». Και αμέσως αλλάζανε, φοβόντουσαν. Σου λέει να το βρω στην άνοδο. Αυτό έλεγε, να θυμόσαστε τι θα πούμε στο Θεό όλες τις ώρες. Όλες τις ώρες. Πάμε μια μέρα, αυτό είναι συγκλονιστικό, γι' αυτό σας το λέω. Και τον βλέπουμε, κρατούσε ένα σακουλάκι. Τι κάνετε γέροντα? Πάω να κάψω ένα κεκ. Παιδί μου, δεν θα τρώτε τίποτα από αγνώστους. Λέω: «Γιατί γέροντα?» «Άκου», μου λέει, «τι έγινε σήμερα. Ήρθε να εξομολογηθεί μια καλόγρια». Μπήκε μέσα, λέει: «Πατέρ Ιάκωβε, θα φάτε πρώτα από το κεκάκι που σας έχω φτιάξει και μετά θα εξομολογηθώ. Γιατί μετά, συγγνώμη για τη φράση που θα σας πω, αλλά είναι σημαντικό, γιατί μετά θα κάνουμε έρωτα». Τη βουτάω, λέει, από την πλάτη, τη βγάζω έξω από το εξομολογητήριο και λέω στους πατέρες: «Γρήγορα δείτε με ποιο αυτοκίνητο έχει έρθει». Ούτε αυτοκίνητο υπήρχε, ούτε άνθρωπος υπήρχε. Ο διάβολος, ένα μήνα πριν να πεθάνει, του φέρε αυτό τον πειρασμό. Γιατί ήταν πάντα τόσο ακριβής στα του Θεού και το πρόλαβε. Και πήγε και έκαψε το κεκ της υποτιθεμένης καλόγριας. Και γέλαγε μάλιστα και έλεγε: «Ο διάβολος άμα γεράσει, καλόγρια γίνεται». Έλεγε να μας πειράζει. Ήτανε όλο στην προσευχή, όλο στην αγάπη, όλο στην προσφορά. Του κόψανε σε ένα χωράφι τις ελιές και πήγε ο καημένος και λέει στον Άγιο Δαβίδ: «Άγιε Δαβίδ, εγώ εδώ ήρθα για να προσεύχομαι. Δεν ήρθα να τρέχω στα δικαστήρια για τα δέντρα. Αν μέχρι το βράδυ δεν έρθει αυτός που τα έκοψε, δεν έχει καντήλι, γιοκ καντήλι, δεν σου ανάβω καντήλι». Το βράδυ ήρθε ο άνθρωπος αυτός. Λέει: «Συγγνώμη, εγώ το έκανα». Τόση ισχύ είχε η προσευχή του. Γιατί ήταν μόνο στο Θεό, το μυαλό του, η καρδιά του, οι επιθυμίες του, οι σκέψεις του. Τον εβλέπαμε και γονάτιζε. Εμείς πια δεν μπορούμε να γονατίσουμε, έχουν καταστρέψει τα γόνατά μας. Εκείνος με μελανά γόνατα ήταν μονίμως γονατιστός στη Θεία Λειτουργία. Μονίμως. Τι να σας πω, τι να σας πω, τι να σας πω. Ήτανε ένας άνθρωπος που δεν μπορούσες να τον δεις και να μην ελεγχθείς. Του λέω μια φορά, είχα κάποιο πρόβλημα υγείας και για να αντέξω να βγω στον κόσμο και να έχω κουράγιο, κατέβαζα τα σοκολατάκια για να έχω δυνάμεις. Αλλά ελέγχθηκα, λέω: «Καλόγρια τώρα και όλη την ώρα σοκολατάκια, μήπως είναι και η λεμαργία μου?» Και λέω: «Γέροντα, αυτό και αυτό». Δεν μου είπε ούτε γιατί το κάνεις, ούτε μην το κάνεις. Τι μου είπε όμως και με ζεμάτισε: «Εγώ, παιδί μου, τρώω ένα λουκουμάκι το χρόνο». Λέω: «Ευχαριστώ πολύ, γέροντα. Με υποχρέωσες τώρα.
Τώρα με υποχρέωσες, με ένα λεπτό και το χρόνο. Ήταν εγκρατής, εγκρατέστατος.